Η ιδέα για αυτή την παρουσίαση δεν είναι εντελώς δική μου, αλλά προέκυψε μέσα από τα μαθήματα των αρχαίων ελληνικών, στη θεωρητική κατεύθυνση. Ξέρετε εσείς ότι μελετώντας την πολιτεία του Πλάτωνα και το απόσπασμα του μύθου του Πλαίου, ελπίζω τώρα να τα καταφέρουμε. Λοιπόν, με εξέπληξε εκφάριστα το ενδιαφέρον των μαθητών πάνω στις αντιλήψεις του Πλάτωνα, τόσο για την αδυναμία των ανθρώπινων αισθήσεων να αντιληφθούν την πραγματικότητα, όσο και τη φαινομενικότητα του αισθητού κόσμου. Σε ορισμένους φάνηκε αδιανόητη έως και εξοργιστική αυτή η ιδέα, δηλαδή πώς να πεις σε φίλους που ακόμη ανακαλύπτουν την ύλη ότι ο κόσμος που αντιλαμβάνεστε δεν είναι παρά μια εικόνα, μια προβολή, μια απάτη. Πώς να τους κάνεις να πιστέψουν ότι είμαστε σαν τους δεσμότες αυτούς, μέσα σε μια σκυλιά, και ότι το μόνο που βλέπουμε είναι οι σκιώδεις αναπαραστάσεις των αληθινών αντικειμένων σε ένα ευκλήδιο τρισδιάστατο περιβάλλον μιας τετραδιάστατης, μη αισθητής πραγματικότητας. Πώς να αποδεχτούν ότι δεν ζούμε παρά σε ένα χάρτη, σε μια προβολή του αληθινού κόσμου. Σε ορισμένους πάλι φάνηκε πολύ γοητευτικό αυτό το πλατωνικό κοσμοίδωλο. Φυσικά θα μπορούσε να πει κανείς ότι δεν είναι ανάγκη οι μαθητές να τα πιστέψουν όλα αυτά που λέει ο Πλάτωνας, θα ακούσαν μόνο να τα μάθουν τόσο καλά, ώστε να τα αποστηθήσουν και να πάνε να τα δώσουν παραλλαδικές. Πάρα πολύ ωραία. Περνώντας μετά αυτή η εξέταση, θα τα πετάξουν, θα τα απορρίψουν από το μυαλό τους σαν κάτι που πλέον δεν χρειάζεται. Βεβαίως. Όμως, θεώρησα ότι δεν θα κάναμε τίποτα αν παράλληλα με την αποστήθηση, τη μεταφράση, τα σχολεία και όλα αυτά, εκμεταλλευόμαστε το κείμενο σαν μια αφορμή να κάνουμε ένα ταξίδι στον κόσμο του απίθανου και του παράδοξου, εκεί που κατοικεί η αλήθεια. Αν, κλονίζοντας αποφασιστικά τις βεβαιότητες των παιδιών, στο μέλλον ίσως δημιουργήσουμε έναν κόσμο και μια πατρίδα που δεν θα πατούν πια στην προκατάληψη, στο δόγμα και στα στερεότυπα, αλλά στο πνεύμα, τους ανοιχτούς ορίζοντες και τη διαρκή αναζήτηση. Αποφάσισα όχι μόνο να προβάλλω σχηματικά το μύθο του Σπηλαίου, αλλά και να φέρω επιστημονικές αποδείξεις, τις οποίες ζήτησαν οι μαθητές μου πάλι. Έτσι επέλεξα από τη σειρά της E3 το σύμπαν που αγάπησα, το πρώτο επεισόδιο που λέγεται «Η πλάνη των αισθήσεων», το οποίο παρουσιάζει και επιμελείται επιστημονικά ο κ. Δανέζης, μαζί με τον αναπληρωτή καθηγητή της αστροφυσικής κ. Στράτο Θεοδοσίου. Η ανταπόκριση των μαθητών ήταν κάτι παραπάνω από εντυπωσιακή και σε εκείνους οφείλουμε την ιδέα της σημερινής παρουσίασης, μια που ζήτησα να φέρουμε κοντά μας τον κ. Δανέζη, υποσχέθηκα να το προσπαθήσω, και να του υποβάλω ζωντανά τα ερωτήματά τους. Εγώ προσωπικά τον ευχαριστώ και ως εκπαιδευτικός και σαν πέμπτο Λύκειο Κορυδαλού, που ανταποκρίθηκε άμεσα στο έτοιμά μας και έχουμε τη μεγάλη τιμή να τον έχουμε σήμερα κοντά μας. Επίσης, ευχαριστώ τη διευθύντριά μας, την κυρία Τάγρη Μάρο, η οποία μέσα σε ελάχιστο χρόνο ξεπέρασε όλα τα γραφειοκρατικά εμπόδια, κατάφερε να στήσουμε όλη αυτή την υποδομή, τη φιλόλογο κυρία Κοτσιάκου, το φιλόλογο κύριο Κάκο, το φυσικό κύριο Κονταρίνη και όλους τους συναδέλφους που είναι κοντά μας σήμερα. Ο λόγος του κύριου Δανέζη. Δεν μπορώ να το σταματήσω τώρα για λίγο. Μην κουνιέται το κεφάλι σου εσένα γιατί σε παίρνει κάμερα. Και τώρα μην είσαι μόνο. Θα πω. Εντάξει, δεν πειράζει.